Κυρίες μου και κύριοι, να σας παρουσιάσουμε λοιπόν με πολύ χαρά στη νέα μας ενότητα που εγκαινιάζουμε σήμερα εδώ στο Επιτέλους Σαββατοκύριακο, εγκαινιάζουμε μια καινούρια ενότητα. Η καινούρια μας ενότητα είναι Νέο Ταλέντο, ανακαλύψτε το. Την καινούρια μας αυτή ενότητα εγκαινιάζει η Ευρυδίκη Νικολάου. Ένα χειροκρότημα. Η Ευρυδίκη μας λοιπόν είναι μια νέα τραγουδίστρια. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Χαιρόμαστε πολύ που είσαι εδώ. Πόσο χρονό είσαι, Ευρυδίκη? 26. 26 χρονών, μικρό κορίτσι. Μικρό κορίτσι. Κυκλοφόρησε την πρώτη της παρθενική της δουλειά. Το τραγούδι της λέγεται Απαραίτητος και Απαράδεκτος. Είναι γραμμένο από τον Γιώργο το Μουκίδη. Δεν χρειάζεται να το ακούσουμε, είναι καταπληκτικό. Αφού είναι Γιώργος Μουκίδης, δεν χρειάζεται καν να παίξει. Αλλά ας παίξει μιας και ήρθες. Θα το ακούσουμε. Κυκλοφορεί. Ναι, πες μας. Χάρηκα πολύ που βρίσκομαι κοντά σας. Η χαρά είναι όλη δική μας, Ευρυδίκη μου. Σου ευχόμαστε πραγματικά καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Στο ξεκίνημά σου. Κυκλοφορεί από την Spicy, να πούμε, η δουλειά της Ευρυδίκης. Αυτή τη στιγμή εμφανίζομαι στο Καραμέλα με τον Γιώργο Τσαλίκη. Α, το κουμπαράκι μου, με τον Τσαλίκη. Μάλιστα, ναι. Τον Κυριάκο Κιανό, την Χριστίνα Κολέτσα και τους Νοκάουτ. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε πάρα πολύ καλά. Δουλεύουμε 4 μέρες και όλα τέλεια. Σας περιμένουμε να σας δούμε. Φυσικά θα έρθουμε. Πάμε να Ευχαριστώ ακούσουμε. επίσης τον Γιώργο Μουκίδη για το τραγούδι που μου εμπιστεύτηκε, το υπέροχο τραγούδι, και τον κύριο Άλεξ Κωνσταντινίδη για την υπέροχη σκηνοθεσία του βίντεο κλιπ μου. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε να ακούσουμε την Ευρυδίκη μας. Απαραίτητος και Απαράδεκτος. Εξαιρείσαι από όλα τα πράγματα εσύ. Η αλήθεια σου μοιάζει με όμορφο ψέμα και στα μάτια σου μέσα μια θάλασσα ζει. Απαραίτητος και απαραδεκτός μαζί. Δεν σε νοιάζει που θα είσαι το πρωί. Κατά βάθος μόλους ξένος και ποτέ σου δεν σε ένιωσε κανείς. Είσαι εσύ, είσαι εσύ, είσαι όλα ό,τι αγάπησα, τέλος μου κι αρχή. Κι αν χαθείς μια στιγμή, θα χαθώ κι εγώ μαζί σου μέσα απ' τη ζωή. Θα χαθώ κι εγώ μαζί σου μέσα απ' τη ζωή. Και μέσα στα φώτα δεν κοιτάζεις, δεν ψάχνεις, δεν ξέρεις που πας. Μη φοβάσαι κοντά μου να'ρθείς όπως πρώτα. Όταν πίνεις θυμάσαι κι ας λένε πως ξεχνάς. Απαραίτητος και απαραδεκτός μαζί. Δεν σε νοιάζει που θα είσαι το πρωί.
Ευχαριστώ πολύ. Ευρυδίκη Νικολάου, απαραίτητος και απαράδεκτος του Γιώργου Μουκίδη από τη Spicy Music. Την απολαμβάνετε με τον Γιώργο Τσαλίκη στο Καραμέλα και τον Κυριάκο Κιανό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, κορίτσι μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό τάξη, Δονάν, το κομμάτι σου και καλή επιτυχία σε όλα. Ευχαριστώ πολύ. Καλή τύχη γενικότερα. Και εμείς σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή χρονιά, αγάπη μου. Πάμε λοιπόν εδώ. Πάμε εδώ γιατί έχουμε δουλειές.